Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα, χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλους. Παρασκευή 3 Ιανουαρίου σήμερα και είμαστε και πάλι εδώ με το 13ο επεισόδιο της σειράς των γεωπολιτικών εξελίξεων. Όπως γράφει και ο τίτλος του βίντεο, απόψε θα μιλήσουμε για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και τον αγωγό EastMed. Δυστυχώς, παρότι είχαμε ανακοινώσει στο τρέιλερ ότι θα μιλούσαμε και για την κρίση στη Λιβύη, δεν θα προλάβουμε σήμερα και μάλλον θα το κάνουμε τις επόμενες ημέρες με κάποιο έκτακτο επεισόδιο, αφού αναμένουμε να έχουμε και ραγδαίες εξελίξεις όσον αφορά το θέμα αυτό. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε με την ειδησιογραφία των τελευταίων ημερών και ας ξεκινήσουμε από τις 28 Δεκεμβρίου που είχαμε σταματήσει στο προηγούμενο επεισόδιο. Η πρώτη είδηση ήρθε από την Τουρκία, όπου ενημερωτικό κείμενο που στάλθηκε προς τους βουλευτές του ΑΚΠ ανέφερε τα εξής. Στο πλαίσιο των διαπραγματεύσεων που διεξάγονται με τη Λιβύη, ενδέχεται τη Δευτέρα 30 Δεκεμβρίου του 2019 να υποβληθεί στη Βουλή το υπόμνημα για τη Λιβύη και μπορεί την 5η 2 Ιανουαρίου 2020 στις 2 η ώρα να συγκληθεί η Γενική Συνέλευση της Βουλής προς συζήτηση. Παρακαλούμε όλους τους βουλευτές μας να διευθετήσουν ανάλογα το πρόγραμμά τους και να είναι έτοιμοι να παρευρεθούν στη Γενική Συνέλευση την ημέρα και ώρα που θα οριστεί. Με αυτόν τον τρόπο, η τουρκική κυβέρνηση και ο Ταγίπ Ερντογάν επισπεύδει την ψήφιση και έγκριση από την τουρκική Εθνοσυνέλευση της αποστολής τουρκικών στρατευμάτων στη Λιβύη, προς βοήθεια φυσικά της κυβέρνησης του Σάρατς. Προχωράμε στις 29 Δεκεμβρίου. Σε δηλώσεις του, σε συνάντηση του ΑΚΠ στην Αντάλια, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μευλούτ Τσαβούσογλου, μεταξύ άλλων, δήλωσε τα εξής. Θέλουν να μετατρέψουν τη Λιβύη με εκείνη στη Συρία, την κατάσταση. Αν σήμερα η Λιβύη γίνει σαν τη Συρία, τότε η τροπή θα μεταφερθεί σε άλλες χώρες στην περιοχή. Πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι απαραίτητο για να αποτρέψουμε η Λιβύη να διαιρεθεί και να διολυστήσει στο χάος και θα το κάνουμε. Στην ίδια συνάντηση, ο εκπρόσωπος του ΑΚΠ, ο Ομέρ Τσελίκ, δήλωσε τα εξής. Δεν αναζητούμε πετρέλαιο στη Λιβύη. Θεωρούμε τους εαυτούς μας υπεύθυνους για την ειρήνη και τη σταθερότητα του φιλικού και αδερφικού λιβυκού λαού. Δεν μπορείς να φορείς το εθνικό σου συμφέρον αυτοπεριορισμένος στα εθνικά σου σύνορα. Πρέπει να προστατεύεις τους φίλους και συμμάχους σου. Την ίδια ημέρα είχαμε και τηλεφωνική επικοινωνία της Γερμανίδας καγκελαρίου Άγγελας Μέρκελ με τον Τούρκο πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν, όπου συμφωνήθηκε περαιτέρω ανταλλαγή απόψεων ώστε να ενταθούν οι διπλωματικές προσπάθειες για την εξέβρεση μιας λύσης στη Λιβύη. Επίσης, η Γερμανίδα καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ είχε τηλεφωνική επικοινωνία και με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν, όπου συζήτησαν για τον αγωγό Nord Stream 2 αλλά και για την ενίσχυση των διπλωματικών προσπαθειών ώστε να επιληθεί η κρίση στη Λιβύη. Ας προχωρήσουμε στις 30 Δεκεμβρίου. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης παραχώρησε συνέντευξη στην εφημερίδα Το Βήμα της Κυριακής και μεταξύ άλλων μίλησε και για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Ας δούμε μαζί κάποια αποσπάσματα. Η Ελλάδα δεν απαιτεί τίποτε, αλλά και δεν εχωρεί τίποτε και δεν προκαλεί, αλλά συνομιλεί. Ο δρόμος του διαλόγου είναι ανοιχτός και για τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης και για τις διερευνητικές επαφές και για πολιτικό διάλογο. Πρόθεσή μου λοιπόν είναι να συζητούμε με την Τουρκία και στα τρία επίπεδα. Και πιστεύω πως ναι, θα πρέπει να πούμε καθαρά ότι αν δεν μπορούμε να τα βρούμε, τότε θα πρέπει να συμφωνήσουμε η μία διαφορά που αναγνωρίζει η Ελλάδα να εκδικαστεί από ένα διεθνές δικαιοδοτικό όργανο όπως είναι το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Και για να είμαι απολύτως σαφής, αναφέρομαι στον ορισμό της υφαλοκρηπίδας και των θαλασσίων ζωνών στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Αν πιστεύουμε και το πιστεύουμε ότι έχουμε το δίκαιο με το μέρος μας, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα ως χώρα από αυτή την εξέλιξη. Όταν προσφύγουμε στη Χάγη για να λύσει τη διαφορά μας με την Τουρκία, θα πρέπει να είμαστε αφενός απολύτως σίγουροι ότι έχουμε το δίκαιο με το μέρος μας και αφετέρου απολύτως έτοιμοι να δεχθούμε την τελική απόφαση ενός τέτοιου διεθνούς οργάνου. Θεωρώ δεδομένο ότι μια τέτοια πρωτοβουλία θα τύχανε τη στήριξη όλων των πολιτικών δυνάμεων. Είναι απαραίτητο να γίνει. Αν κρίνω από τις δημόσιες τοποθετήσεις των υπόλοιπων κομμάτων, δεν βλέπω να υπάρχει κάποια ουσιαστική αντίρρηση. Διαμορφώνεται με άλλα λόγια μια πολιτική και κοινωνική πλειοψηφία που αναγνωρίζει ότι πρέπει με κάποιο τρόπο να λύσουμε τις διαφορές μας με την Τουρκία, όχι όμως υπό καθεστώς πίεσης και εκβιασμών.
Αυτή η συζήτηση έχει ήδη ανοίξει στην ελληνική κοινωνία, που πιστεύω ότι αντιλαμβάνεται πως αυτή είναι και η σωστή επιλογή. Γιατί ποια άλλη επιλογή έχουμε? Να μην κάνουμε τίποτα και να παραμένουμε σε μια ισορροπία τρόμου με την Τουρκία, που ανά πάσα στιγμή μπορεί να καταλήξει σε ένα σενάριο όπου θα είμαστε και οι δύο χαμένοι? Διότι κερδισμένος δεν υπάρχει σε ένα σενάριο θερμού επεισοδίου. Τέλος, ο Έλληνας Πρωθυπουργός αποκάλυψε ότι στη συνάντησή του στις 7 Ιανουαρίου με τον Αμερικανό πρόεδρο Ντόναλντ Τραμπ θα συζητήσει και για την απόκτηση μαχητικών αεροσκαφών 5ης γενιάς F-35. Αλλά αυτό φυσικά όταν το επιτρέψει η κατάσταση στην ελληνική οικονομία. Σε άλλη είδηση που ήρθε από την Τουρκία, ο αντιπρόεδρος του Ρεπουμπλικανικού Λαϊκού Κόμματος της Τουρκίας, Ουνάλ Τσεβικιός, του μεγαλύτερου κόμματος της αντιπολίτευσης, μετά από συνάντηση με τον Υπουργό Εξωτερικών Μευλούτ Τσαβούσογλου, σε δηλώσεις του τάχθηκε ενάντια στην αποστολή στρατευμάτων στη Λιβύη. Ας τις δούμε. Πιστεύουμε πως θα πρέπει να δοθεί προτεραιότητα στη διπλωματία μάλλον, παρά να γίνουμε ένα μέρος σε ένα πόλεμο δια αντιπροσώπων. Αυτό που γίνεται είναι προετοιμασίες για να επιδεινωθεί η σημερινή κατάσταση και επισημάναμε στον Υπουργό πως αυτό δεν είναι σωστό. Από την πλευρά του, μετά τις συναντήσεις που είχε με τα κόμματα της αντιπολίτευσης, ο Υπουργός Εξωτερικών Μευλούτ Τσαβούσογλου είπε ότι μέσα στην ημέρα θα υποβληθεί στην τουρκική εθνοσυνέλευση το νομοσχέδιο για την αποστολή τουρκικών στρατευμάτων στη Λιβύη. Μια άλλη είδηση που διαβάσαμε προήλθε από το πρακτορείο ειδήσεων του Reuters και αφορούσε στον σχεδιασμό της Τουρκίας για αποστολή σύρων ανταρτών στη Λιβύη. Σύμφωνα λοιπόν με το πρακτορείο και από πληροφορίες που πήρε από 4 Τούρκους αξιωματούχους, οι 2 εξ αυτών υψηλόβαθμοι και άλλοι 2 στελέχοι των υπηρεσιών ασφαλείας, η Τουρκία μελετά το ενδεχόμενο να στείλει σύρους αντάρτες στη Λιβύη, αλλά δεν έχει στείλει ακόμη. Συγκεκριμένα, ένας εξ αυτών είπε: όμως γίνονται αξιολογήσεις και διεξάγονται συναντήσεις για το θέμα αυτό και υπάρχει μια τάση να κινηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν έχει ληφθεί τελική απόφαση για το πόσα μέλη θα πάνε εκεί. Παραμένουμε στις 30 Δεκεμβρίου, όπου υπήρξε τηλεφωνική επικοινωνία του Γάλλου Προέδρου Εμμανουέλ Μακρόν με τον Αιγύπτιο Πρόεδρο Αμπτέλ Φάταχ Αλ Σίσι, όπου συμφώνησαν ότι α. Η συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης είναι αντίθετη με το δίκαιο της θάλασσας και β. Πρέπει να υπάρξει μια πολιτική συμφωνία μέσα στο πλαίσιο των Ηνωμένων Εθνών ώστε να αποκατασταθεί η ενότητα και η πλήρης κυριαρχία της Λιβύης. Τηλεφωνική επικοινωνία είχε επίσης ο Κύπριος Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Χριστοδουλίδης με τους Υπουργούς Εξωτερικών της Αιγύπτου και της Σαουδικής Αραβίας Σάμεχ Σούκρι και πρίγκιπα Φαϊσάλ Μπιν Φαρχάν Αλ Σαούντ, όπου συνομίλησαν για τις εξελίξεις στην κρίση της Λιβύης και όπου τονίστηκε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει να αναλάβει πρωτοβουλίες ώστε να αποφευθούν ενέργειες που θα επιφέρουν περαιτέρω κλιμάκωση της κρίσης. Πάμε στις 31 Δεκεμβρίου. Ο Αραβικός Σύνδεσμος συνεδρίασε εκτάκτως και εξέφρασε την έντονη ανησυχία του για τη στρατιωτική κλιμάκωση στην κρίση της Λιβύης. Μάλιστα, στο ψήφισμα των μελών κρατών του Συνδέσμου υπογραμμίζεται η ανάγκη να εμποδιστεί κάθε παρέμβαση που θα μπορούσε να διευκολύνει την άφιξη στη Λιβύη ξένων εξτρεμιστών, τρομοκρατών, μαχητών. Ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν, στο πρωτοχρονιάτικο μήνυμά του μεταξύ άλλων, είπε τα εξής: στηρίζοντας την νόμιμη κυβέρνηση της Λιβύης, η Τουρκία θα διασφαλίσει την εφαρμογή όλων των στοιχείων της συμφωνίας. Πιστεύω ότι το 2020 θα είναι μια χρονιά στην οποία θα ξεκινήσουμε να δρέπουμε τους καρπούς των αγώνων, των θυσιών και των κόπων μας. Επίσης, είχαμε και μια συνέντευξη του Τούρκου Υπουργού Άμυνας Χουλουσί Ακάρ στον τηλεοπτικό σταθμό NTV. Ας δούμε μαζί τι είπε. Σεβόμαστε την εδαφική ακεραιότητα των γειτόνων μας. Επιθυμούμε το δίκαιο διαμοιρασμό του φυσικού πλούτου εκεί. Δεν θα επιτρέψουμε τετελεσμένα. Αναμένουμε το συντομότερο οι πλευρές εκεί να σεβαστούν τις εγγυήσεις μας. Ως εγκύτρια δύναμη, εκπληρώσαμε τις υποχρεώσεις μας και είμαστε αποφασισμένοι να συνεχίσουμε να τις εκπληρώνουμε. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε το καθήκον που μας αναλογεί. Θέλουμε ειρήνη, θέλουμε δίκαιο διαμοιρασμό. Με το επόμνημα θα ανατεθούν καθήκοντα στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις και στο Υπουργείο Άμυνας. Στο πλαίσιο των προετοιμασιών μας έχει ξεκινήσει η διαδικασία, θα κάνουμε αυτό που πρέπει. Η Λιβύη είναι φίλη μας, αδερφή μας. Δεν τίθεται θέμα να μείνουμε αδιάφοροι σε επιθέσεις κατά των πολιτών. Έφτασε επιστολή πρόσκληση στον πρόεδρό μας, δεν είναι δυνατόν να μείνουμε αδιάφοροι. Μεταξύ της Τουρκίας
και της Ρωσίας υπάρχουν καλοί διάβλοι διαλόγου. Ας προχωρήσουμε σε κάποια άθρα του γερμανόφωνου τύπου που επισήμαναν και ελληνικά μέσα ενημέρωσης. Η ελβετική κυριακάτικη εφημερίδα Neue Zeitung σε άθρο της έχει τίτλο «Η Ευρώπη πρέπει να σταματήσει τις φαντασιώσεις ισχύως του Ερντογάν» και αναφέρει «Ενώ η Ευρώπη συνδιαλέγεται για την κλιματική αλλαγή, το Brexit και τους λαϊκιστές, ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν διευρύνει σημαντικά τις αξιώσεις ισχύως που προβάλλει η χώρα του. Ο Ερντογάν έρχεται να βοηθήσει την αναγνωρισμένη από τα Ηνωμένα Έθνη κυβέρνηση της Λιβύης, την οποία μόνο με μισή καρδιά στηρίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα αληθινά κίνητρα είναι άλλα, εν μέρει πολιτικά θρησκευτικά, εν μέρει οικονομικά, κυρίως γεωστρατηγικά. Η κυβέρνηση του Λίβιου Πρωθυπουργού Φαγέζ Αλ-Σαράζ θεωρείται ότι ανήκει στη μουσουλμανική αδερφότητα των Σουνιτών. Τουρκικές εταιρείες κερδίζουν από την ανοικοδόμηση της Λιβύης, όπως και της Συρίας. Αλλά οι γεωπολιτικές φαντασιώσεις του Ερντογάν θα πρέπει να ξυπνήσουν τους Ευρωπαίους. Ο πρόεδρος επιδιώκει την ανασύσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το όνειρο των Τούρκων εθνικιστών για πρόσβαση στη Συρία, την Κύπρο, το Αιγαίο και τη Λιβύη συνεπάγεται μεγαλύτερη αστάθεια στα σύνορα της Ευρώπης. Η εφημερίδα Kölner Stadtanzeiger σε άθρο της αναφέρει «Ο Ερντογάν σχεδιάζει την επόμενη εκστρατεία του» και επισημαίνει «Η αποστολή στρατευμάτων στη Λιβύη δεν ανατρέπει μόνο τις προσπάθειες των Ευρωπαίων για κατάπαυση του πυρός, θα μπορούσε να πυροδοτήσει και ένα νέο προσφυγικό κύμα. Για τον Ερντογάν, η κυβέρνηση της Τρίπολης είναι και ένας χρήσιμος εταίρος στην προσπάθειά του να θέσει υπό αμφισβήτηση την αξιοποίηση του ορυκτού πλούτου της Ελλάδας στο Αιγαίο. Στα τέλη Νοεμβρίου, ο Ερντογάν υπέγραψε με τον Αλ-Σαράζ συμφωνία για τα θαλάσσια σύνορα στο Αιγαίο, με την οποία Τουρκία και Λιβύη εγείρουν αξιώσεις στην οικονομική ζώνη της Ελλάδας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θεωρεί ότι η διμερή συμφωνία αντίκειται στο διεθνές δίκαιο. Η ηλεκτρονική έκδοση της εφημερίδας Die Welt φιλοξένησε άθρο με τίτλο «Η Γερμανία διαμεσολαβεί, ο Ερντογάν θέλει να στείλει στρατεύματα» και επισημαίνει «Στη Λιβύη κυριαρχεί ο πόλεμος. Η Γερμανία δεν θέλει να εξελιχθεί η χώρα αυτή σε μια δεύτερη Συρία. Αλλά η Ρωσία και η Τουρκία έχουν τα δικά τους συμφέροντα και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι διχασμένη, καθώς δύο σημαντικοί εταίροι του Βερολίνου υποστηρίζουν διαφορετικές πλευρές. Η ομοσπονδιακή κυβέρνηση φαίνεται να έχει αντιληφθεί ότι στη Λιβύη διακυδεύονται ευρωπαϊκά και γερμανικά συμφέροντα. Προφανώς δεν θέλει να επαναλάβει τα λάθη που έγιναν στη Συρία. Εκεί το Βερολίνο δεν είχε παρά ελάχιστη ανάμειξη, με αποτέλεσμα να εξαρτάται σήμερα από δύσκολους εταίρους όπως η Τουρκία και η Ρωσία. Εκατομμύρια άνθρωποι δραπέτευσαν από τον πόλεμο, μερικοί από αυτούς με προορισμό την Ευρώπη. Παρόμοια σενάρια θέλουν να τα αποφύγουν στην περίπτωση της Λιβύης. Και φτάσαμε στην πρωτοχρονιά 1 Ιανουαρίου. Πλησιάζοντας λοιπόν προς τις 2 Ιανουαρίου, όπου στην Αθήνα θα υπογραφτεί η συμφωνία για τον αγωγό Eastmed, αίσθηση έχει προκαλέσει η απουσία της επίσημης εκπροσώπησης της Ιταλίας, τουλάχιστον όσον αφορά σε ανώτατο βαθμό. Έτσι, την Τετάρτη 1 Ιανουαρίου στάλθηκε από τη Ρώμη ένα μήνυμα στήριξης για τον Eastmed, με επιστολή από τον Ιταλό Υπουργό Οικονομικής Ανάπτυξης Στέφανο Πατουανέλη. Ας δούμε τι γράφει αυτή η επιστολή. Θα ήθελα να εκφράσω τις πιο θερμές μου ευχές για την επιτυχία της πρωτοβουλίας, την οποία η Ιταλία συνεχίζει να στηρίζει και στα πλαίσια των ευρωπαϊκών σχεδίων κοινού ενδιαφέροντος PCI, Project of Common Interest. Πάμε στις 2 Ιανουαρίου και ερχόμαστε στην Αθήνα, όπου έφτασε η μέρα της υπογραφής συμφωνίας για τον αγωγό Eastmed και ο Έλληνας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης συναντήθηκε με τον Ισραηλινό πρόεδρο Μπενιαμίν Νετανιάχου, αλλά προηγουμένως είχε συναντηθεί με τον Κύπριο πρόεδρο Νίκο Αναστασιάδη, όπου και δήλωσε τα εξής. Ο καιρός μπορεί να είναι βροχερός και κρύος έξω, αλλά το κλίμα, όπως πάντα, είναι ιδιαίτερα θερμό κάθε φορά που υποδεχόμαστε τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, ειδικά σε μια τόσο σημαντική ημέρα όπου Ελλάδα, Κύπρος και Ισραήλ θα υπογράψουν τη συμφωνία για τον αγωγό Eastmed, ένα πολύ σημαντικό ενεργειακό έργο, το οποίο έρχεται ως επιστέγασμα μιας πολύ ουσιαστικής τριμερής συνεργασίας στον τομέα της ενέργειας και όχι μόνο. Από την πλευρά του, ο Κύπριος πρόεδρος Νίκος Αναστασιάδης δήλωσε «Στην Κύπρο λέμε ότι άμα βρέχει είναι ευλογία, διότι οι χώρες μας μαστίζονται, ιδιαίτερα τα νησιά, και από την ανομβρία.
Συνεπώς, η ευλογία σήμερα είναι γιατί συμπίπτει με ένα ιστορικό γεγονός, όπως πολύ ορθά έχει σημειώσει, την υπογραφή μιας τριμερούς, εν συνεχεία τετραμερούς συνεργασίας, που θέτει τις βάσεις της εμπράκτου επιδίωξης από την αρχή όταν ξεκινήσαμε τις τριμερείς συνεργασίες. Δηλαδή, να υπάρξει συνεργασία και όχι αντιπαλότητα στη Μέση Ανατολή, ιδιαίτερα όσο αφορά τα θέματα ενέργειας ή οτιδήποτε μπορεί να συνδέσει τα κράτη της περιοχής. Έτσι, πραγματικά είναι μια σημαντική ιστορική ημέρα και οι συνομιλίες που θα έχουμε μαζί, αλλά και εν συνεχεία με τον Πρωθυπουργό του Ισραήλ, νομίζω ότι θέτουν τις βάσεις για την παραπέρα ακόμα πιο ισχυρή συνεργασία με τα κράτη της Μέσης Ανατολής. Όπως αναμενόταν, υπήρξαν όμως και αντιδράσεις για αυτή τη συμφωνία και ας δούμε κάποιες από αυτές. Πρώτα απ' όλα, ο τουρκοκύπριος ηγέτης Μουσταφά Ακιτζή σε γραπτή του δήλωση ανέφερε: «Η εξαίρεση των Τουρκοκυπρίων και της Τουρκίας από την εξίσωση για την ενέργεια είναι αδύνατη. Η πολιτική ατμόσφαιρα μπορεί να αλλάξει με κοινά βήματα, όμως είναι αδύνατο να αλλάξει η γεωγραφία. Πρέπει να βρεθεί τρόπος για συνεκμετάλλευση των πηγών ενέργειας στην Ανατολική Μεσόγειο και να χρησιμοποιηθούν για ειρήνη και σταθερότητα. Αυτό είναι πιθανό με το να φτάσουμε σε ένα λογικό συμβιβασμό και να λύσουμε το Κυπριακό». Ο Τούρκος αντιπρόεδρος Φουάτ Οκτάι, από την πλευρά του, σε συνέντευξή του στο Πρακτορείο Ανατολού, δήλωσε για τον Ίστμετ: «Χαλάσαμε το παιχνίδι στην Ανατολική Μεσόγειο. Υπάρχουν παιχνίδια εναντίον μας που στόχο έχουν να μην μπορούμε να βάλουμε τα πόδια μας στο νερό, να μην μπορούμε να ρίξουμε παραγάδι. Είμαστε εκεί για να τα καταστρέψουμε. Εμείς αυτό το βλέπαμε και άλλωστε λαμβάναμε τα μέτρα μας αναλόγως. Προχωρήσαμε στη διάλυση αυτού του παιχνιδιού, ειδικά με τη συμφωνία για την ΑΟΣ που υπεγράφει με τη Λιβύη. Καταφέρουμε να ξεφύγουμε διαλύοντάς το. Υπάρχει ένας χάρτης που φέρνει η Ελλάδα στην ατζέντα εσχάτως. Βήμα-βήμα. Νομίζουν ότι η Τουρκία είναι μόνο ενδοχώρα. Η Τουρκία δεν είναι μόνο ενδοχώρα. Η Τουρκία είναι μια χώρα που παρακολουθεί τις εξελίξεις λεπτό προς λεπτό, όσο στην ενδοχώρα, όσο και εκτός αυτής, αλλά και με τους γείτονές της. Επομένως, παρακολουθήσαμε τις εξελίξεις πολύ προσεκτικά και εξακολουθούμε να το πράττουμε. Είπαμε ότι δεν θα τα επιτρέψουμε αυτά. Αλλά ενώ το λέμε αυτό, προσθέτουμε και αυτό, όποιο και να είναι το αποτέλεσμα. Το ζήσαμε αυτό στο παρελθόν. Εάν υπάρχει ρίσκο, θα το αναλάβουμε, θα κάνουμε ό,τι χρειαστεί». Όσον αφορά την αποστολή τουρκικών στρατευμάτων στη Λιβύη, είπε: «Εμείς είμαστε έτοιμοι και οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις μας και το Υπουργείο Άμυνας μας είναι έτοιμοι. Η έγκριση του υποπνήματος από τη Βουλή είναι και ένα πολιτικό μήνυμα. Όταν περάσει το υπόμνημα, μπορεί οι άλλες πλευρές να πάρουν μια άλλη στάση λέγοντας: εντάξει, αποσυρώμαστε, εγκαταλείπουμε την επίθεση. Τότε γιατί να πάμε. Αλλά αν συνεχίσουν, εδώ υπάρχει πρόσκληση και καθαρή δήλωση ανταπόκρισης σε αυτή την πρόσκληση από τον πρόεδρό μας. Εάν ο κίνδυνος είναι σήμερα, τότε σήμερα. Εάν είναι αύριο, τότε αύριο. Αν είναι σε 3 μέρες, σε 3 ημέρες. Αν είναι σε 10 μέρες, τότε σε 10 μέρες. Επομένως, το υπόμνημα έχει ένα χρόνο διάρκειας. Όταν υπάρξει ανάγκη, θα σταλούν οι δυνάμεις που χρειάζονται». Είχαμε όμως και παρέμβαση του State Department, όπου εκπρόσωπός του, με αποκλειστική γραπτή δήλωσή του, απάντησε σε ερώτηση του ανταποκριτή του Αντένα στις Ηνωμένες Πολιτείες, Θανάση Τσίτσα, και είπε τα εξής: «Ελπίζουμε ότι οι υπεράχτιοι πόροι της Κύπρου θα αναπτυχθούν προς όφελος των Κυπρίων. Υποστηρίζουμε τα ποικίλα εμπορικά βιώσιμα μέσα για να προωθήσουμε την αγορά των υπεράχτιων πόρων της Κύπρου. Εξακολουθούμε να έχουμε ανησυχίες για τις προκλήσεις της Τουρκίας στην περιοχή, συμπεριλαμβανομένων ιδίως των παρανόμων γεωτρήσεων στα χωρικά ύδατα της Κύπρου, καθώς και της πρόσφατης συμφωνίας θαλάσσιας οριοθέτησης μεταξύ Τουρκίας και Λιβύης». Αργότερα το μεσημέρι ήρθε και η είδηση ότι η τουρκική εθνοσυνέλευση επικύρωσε την αποστολή στρατευμάτων στη Λιβύη με 325 βουλευτές να ψηφίζουν υπέρ και 184 ψήφους κατά. Άμεσα υπήρξε αντίδραση από το Υπουργείο Εξωτερικών της Αιγύπτου, όπου σε ανακοίνωσή του ανέφερε: «Μια τέτοια αποστολή θα επηρεάσει αρνητικά τη σταθερότητα της περιοχής της Μεσογείου. Η Αίγυπτος τονίζει ότι η έγκριση για την αποστολή τουρκικών στρατευμάτων στη Λιβύη θεωρείται καταφανής παραβίαση του διεθνούς δικαίου και των ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας για τη Λιβύη, ιδιαίτερα του ψηφίσματος 1970, το οποίο επιβάλλει απαγόρευση της στρατιωτικής συνεργασίας με τη Λιβύη».
Υπήρξε επίσης και τηλεφωνική επικοινωνία του Αμερικανού Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ με τον Τούρκο Πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν, όπου συζήτησαν για τη Λιβύη και σε ανακοίνωσή της η τουρκική Προεδρία ανέφερε ότι οι δύο πρόεδροι υπογράμμισαν τη σημασία της διπλωματίας στην επίλυση περιφερειακών ζητημάτων, ενώ αργότερα η Αμερικανική Προεδρία εξέδωσε την κάτωθη ανακοίνωση. Οι δύο ηγέτες συζήτησαν διμερεί και περιφερειακά ζητήματα. Ο πρόεδρος Τραμπ τόνισε ότι η ξένη ανάμειξη περιπλέκει την κατάσταση στη Λιβύη. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μevlut Çavuşoğlu σε ανάρτησή του στο Twitter είπε: «Το νομοσχέδιο για τη Λιβύη είναι σημαντικό για την προστασία των συμφερόντων της Τουρκίας, καθώς επίσης και για την ειρήνη στην περιοχή και τη σταθερότητα. Καλή τύχη». Ενώ ο Τούρκος Αντιπρόεδρος Fuat Oktay με συνεχόμενες αναρτήσεις του στο Twitter είπε: «Με το νομοσχέδιο για τη Λιβύη θα συνεχίσουμε να διαταράσσουμε τα παιχνίδια που παίζονται στην περιοχή και να προστατεύουμε τα δικαιώματα και τα συμφέροντα της χώρας μας. Ο στόχος της Τουρκίας είναι η υπεράσπιση της εδαφικής ακεραιότητας της νόμιμης κυβέρνησης της Λιβύης, η στήριξη της έκκλησης των Ηνωμένων Εθνών και η ύπαρξη ειρήνης στην περιοχή». Στο δεύτερο tweet αναφέρει: «Ελπίζω με την έγκριση αυτή του νομοσχεδίου όσοι διατηρούν επιθετική στάση στη Λιβύη να λάβουν το απαραίτητο μήνυμα». Τέλος, το απόγευμα στο Ζάπιο, σε μια λαμπρή τηλετή, υπογράφηκε η διακυβερνητική συμφωνία για τον αγωγό φυσικού αερίου EastMed μεταξύ της Ελλάδας, της Κύπρου και του Ισραήλ. Φυσικά, οι αντιδράσεις εκ μέρους της Τουρκίας συνεχίστηκαν και μετά την υπογραφή. Έτσι, ο εκπρόσωπος του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών Χαμί Αξόη δήλωσε ότι κάθε σχέδιο που αγνοεί τα δικαιώματα της Τουρκίας και των Τουρκοκυπρίων για τους φυσικούς πόρους στην Ανατολική Μεσόγειο θα αποτύχει. Και συγκεκριμένα τόνισε το εξής: «Ο πιο οικονομικός και ασφαλής δρόμος για την αξιοποίηση των φυσικών πόρων στην Ανατολική Μεσόγειο και η διανομή τους στις καταναλωτικές αγορές στην Ευρώπη, συμπεριλαμβανομένης της χώρας μας, είναι η Τουρκία». Αυτές ήταν και κυριότερες ειδήσεις από τις 28 Δεκεμβρίου έως και χθες το βράδυ, 2 Ιανουαρίου. Απόψε, όπως προείπαμε, θα μιλήσουμε για τον EastMed και τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με τον αγωγό EastMed. Τι είναι ο EastMed? Ο EastMed είναι ένας αγωγός μεταφοράς φυσικού αερίου, όπου θα κατασκευαστεί και θα ξεκινάει από κάποια θαλάσσια πλατφόρμα εξόρυξης άντλησης φυσικού αερίου νοτίως της Κύπρου, όπου υπάρχουν τα κυπριακά και ισραηλινά κοιτάσματα, και είτε από εκεί θα διοχετεύεται το φυσικό αέριο προς την Κύπρο, είτε προς την Κρήτη και το Ισραήλ, είτε θα πηγαίνει πρώτα προς την Κύπρο και από εκεί θα συνεχίζει σε Κρήτη και Ισραήλ. Όταν λέμε Κρήτη, εννοούμε τον πρώτο κόμβο που θα δημιουργηθεί στο νησί της Κρήτης για τη διοχέτευση φυσικού αερίου προς την Ευρώπη. Τα τμήματα του αγωγού θα είναι και υποθαλάσσια αλλά και χερσαία. Τι θα ωφελήσει αυτός ο αγωγός? Πρώτα απ' όλα θα ανεξαρτοποιηθεί η Ευρώπη από τη Ρωσία, που μέχρι στιγμής είναι ο κύριος πάροχος φυσικού αερίου. Μπορεί εμείς στην Ελλάδα, επειδή έχουμε και για πολλούς μήνες ζεστό και καλό κλίμα, να μην καταλαβαίνουμε την ενεργειακή σημασία του φυσικού αερίου, αλλά απλά σκεφτείτε να ζούσατε σε μια χώρα της Βόρειας Ευρώπης, όπως η Γερμανία ή η Αυστρία, ή ακόμα και πιο βόρεια, όπου το κρύο και ο χειμώνας διαρκεί πολλούς μήνες και η ενεργειακή ανάγκη για θέρμανση είναι μεγάλη. Σίγουρα δεν θα θέλατε να εξαρτιέστε μόνο από έναν πάροχο. Εδώ και σε πιο απλά πράγματα, όπως στην κινητή τηλεφωνία, θέλουμε να έχουμε πολλούς παρόχους, ώστε να έχουμε και πολλές επιλογές, πολλές προσφορές, χαμηλότερες τιμές κτλ. Φυσικά και για εμάς στην Ελλάδα θα βοηθήσει ενεργειακά, αλλά κυρίως οικονομικά. Πάμε να προχωρήσουμε και να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες που μάθαμε από πληροφορίες του Αθηναϊκού Πρακτορείου Ειδήσεων. Πάμε λοιπόν. Πρώτον, η διαχείριση του έργου γίνεται από την εταιρεία ΙΑΦΑ Ποσειδών, στην οποία συμμετέχουν με ποσοστά 50% η ΔΕΠΑ και η Ιταλική Edison. Δεύτερον, έγιναν προκαταρκτικές μελέτες από τους οίκους IHS, INDEC-C και C&M Engineering για να εξεταστούν οι εναλλακτικές επιλογές για τη μεταφορά του φυσικού αερίου από την περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου προς την Ευρώπη, καθώς και οι τεχνικές και οικονομικές παράμετροι της κατασκευής του EastMed. Σύμφωνα λοιπόν με τα αποτελέσματα αυτών των μελετών, έχουμε
Α. Το κόστος μεταφοράς του φυσικού αερίου μέσω του Eastmed εκτιμάται στα $2,81 ανά εκατομμύριο BTU ή $3,5 ανά εκατομμύριο BTU, ανάλογα με τη μεταφορική ικανότητα του αγωγού που θα επιλεγεί, 20 ή 10 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα αερίου το χρόνο. Το κόστος εξαγωγής του φυσικού αερίου σε υγροποιημένη μορφή, δηλαδή μεταφορά στην Αίγυπτο και υγροποίηση στα εργοστάσια που βρίσκονται εκεί, κυμαίνεται από $3,65 ανά εκατομμύριο BTU έως $4,5 ανά εκατομμύριο BTU, ενώ το κόστος μεταφοράς μέσω αγωγού προς την Τουρκία, περίπτωση κατά την οποία η τουρκική κυβέρνηση, όπως επισημαίνεται στη μελέτη, θα έχει αποφασιστική επιρροή, είναι $0,97 ανά εκατομμύριο BTU. Τονίζεται ακόμη ότι η κατασκευή αγωγού μέσω Τουρκίας προϋποθέτει πιθανώς τη λύση του κυπριακού προβλήματος. Πάμε στο Β. Αντίθετα, η επιλογή του Eastmed ξεχωρίζει ως η μόνη εναλλακτική που δεν εξαρτάται από τρίτα μέρη εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λόγω της άμεσης πρόσβασης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει το πλεονέκτημα της χαμηλής παρεμβολής πολιτικών κινδύνων και μιας μεγάλης διαφοροποιημένης αγοράς με πολλούς πιθανούς αγοραστές στην απελευθερωμένη και συνδεδεμένη αγορά φυσικού αερίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο αγωγός θα πρέπει να συμμορφώνεται με το νομικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του τρίτου ενεργειακού πακέτου, που συνεπάγεται είτε ρυθμιζόμενους όρους πρόσβασης τρίτων, είτε εξαιρέσεις από τους όρους αυτούς. Σε τεχνικό επίπεδο, η μελέτη INDEC και της CNM αναλύει το έργο σε 11 επιμέρους τμήματα. Πάμε να τα δούμε και αυτά. Πρώτον, υποθαλάσσιος αγωγός από μονάδα πλωτής αποθήκευσης και εκφόρτωσης στη λεκάνη της Λεβαντίνης σε θαλάσσιο βάθος περίπου 1800 μέτρα νερού προς τη βιομηχανική περιοχή του Βασιλικού στην Κύπρο. Δεύτερον, συμπιεστής και μετρητικός σταθμός στην Κύπρο. Τρίτον, υποθαλάσσιος αγωγός από την Κύπρο προς την Ανατολική Κρήτη. Η περιοχή λέγεται Αθερινόλακος και εκεί βρίσκονται οι εγκαταστάσεις ΔΕΗ. Ο αγωγός έχει μήκος 734 χιλιόμετρα και διέρχεται από μέγιστα θαλάσσια βάθη έως 2.960 μέτρα στην περιοχή νοτιοανατολικά της Κρήτης. Τέταρτον, συμπιεστής και μετρητικός σταθμός στην Ανατολική Κρήτη. Ο σχεδιασμός του σταθμού επιτρέπει την περαιτέρω παροχή φυσικού αερίου από την Κρήτη, 6 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα ανά έτος, που μπορεί να είναι διαθέσιμο στο μέλλον. Πέμπτον, υποθαλάσσιος αγωγός από την Κρήτη προς την Νότια Πελοπόννησο, περιοχή Αγίου Φωκά, μήκους 422 χιλιόμετρων. Τα μέγιστα βάθη νερού στην περιοχή είναι 1370 μέτρα. Έκτον, χερσαίος αγωγός από την Νότια Πελοπόννησο έως τον νομό Αχαΐας. Ο αγωγός διασχίζει την Πελοπόννησο από την νοτιοανατολική προς τη βορειοδυτική κατεύθυνση σε μήκος περίπου 290 χιλιόμετρων και καταλήγει στην περιοχή της Λακόπετρας. Έβδομον, υποθαλάσσιος αγωγός που διασχίζει τον κόλπο της Πάτρας, μήκους 18 χιλιόμετρων σε θαλάσσια βάθη έως 110 μέτρα. Όγδον, χερσαίος αγωγός μήκους περίπου 245 χιλιόμετρων από την περιοχή Ακαρνανίας προς το συμπιεστή και τον μετρητικό σταθμό στη Θεσπρωτεία, στην περιοχή Φλωροβούνη. Ένατον, σταθμό συμπίεσης στο Ευβοινοχώρι. Δέκατον, κέντρο εποπτείας διαχείρισης του αγωγού στην Πελοπόννησο. Και δέκατον, σύστημα τηλεπικοινωνιών και τηλεελέγχου. Ανάλογα με τα τεχνικά χαρακτηριστικά του αγωγού που θα επιλεγούν, το κόστος κατασκευής εκτιμάται από 5,2 ως 5,9 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα επόμενα βήματα μετά την υπογραφή της διακρατικής συμφωνίας είναι η ολοκλήρωση της μελέτης σκοπιμότητας ύψους περίπου 70 εκατομμυρίων και η λήψη της τελικής επενδυτικής απόφασης. Ο Eastmed περιλαμβάνεται στα έργα κοινού ενδιαφέροντος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Project of Common Interest, καθώς συμβάλλει στην αύξηση της ενεργειακής ασφάλειας με τη διαφοροποίηση των πηγών εφοδιασμού, ενώ αναδεικνύει το γεωστρατηγικό ρόλο της χώρας μας ως ενεργειακής γέφυρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτές είναι οι πληροφορίες από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων που εμφανίστηκαν χθες στη δημοσιότητα από διάφορες ειδησιογραφικές ιστοσελίδες. Ας τις αναλύσουμε, να τις κατανοήσουμε και προσθέτοντας και άλλες πληροφορίες να σας πω την άποψή μου και να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα.
Συμπεράσματα που βγαίνουν από τα παραπάνω. Πρώτον, κόστος μεταφοράς φυσικού αερίου μέσω Eastmed $2,81 ανά εκατομμύριο BTU ή $3,5 ανά εκατομμύριο BTU. Το κόστος μεταφοράς προς την Αίγυπτο και η υγροποίηση εκεί έχει $3,65 ανά εκατομμύριο BTU έως $4,5 ανά εκατομμύριο BTU και το κόστος μεταφοράς προς την Τουρκία είναι μόνο $0,97 ανά εκατομμύριο BTU. Όπως βλέπετε, η μεταφορά του φυσικού αερίου προς την Τουρκία είναι οικονομικότερη και μάλιστα με μεγάλη διαφορά. Ποιο είναι όμως το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι μετά εξαρτιέσαι από την Τουρκία. Η Τουρκία είναι μια χώρα εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και λειτουργεί με άλλους νόμους και κανόνες. Αυτό το πληρώνει η Ευρώπη και με το μεταναστευτικό πρόβλημα, όπου και πάλι εξαρτιέται από την Τουρκία που όποτε θέλει ανοίγει τα σύνορά της και διοχετεύει πρόσφυγες και οικονομικούς μετανάστες. Επίσης, η Ευρώπη είναι παθών. Πριν αρκετά χρόνια πλήρωσε πολύ ακριβά την κρίση μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας, όταν η Ρωσία έκλεισε τη στρόφιγγα του φυσικού αερίου και όπως λέγεται πάγωσε την Ευρώπη. Έτσι προτιμήθηκε για πολιτικούς και όχι οικονομικούς λόγους η λύση του Eastmed και όχι η φτηνότερη της Τουρκίας, για να μην μπορεί σε εισαγωγικά να εκβιαστεί η Ευρώπη, αφού τώρα ο αγωγός θα περνάει από χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βέβαια έχει κάνει πολύ κακή εντύπωση η απουσία της Ιταλίας κατά τη χθεσινή υπογραφή της συμφωνίας στην Αθήνα και ίσως η Ιταλία να έχει κάποιες συνομιλίες με την Τουρκία σχετικά με κάποια έργα. Θα δείξει. Άλλωστε, πριν λίγες μέρες υπήρξε και τηλεφωνική επικοινωνία μεταξύ του Ιταλού Πρωθυπουργού και του Τούρκου Προέδρου και μάλιστα είχε και πολύ μεγάλη χρονική διάρκεια. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε εμείς στο δεύτερο. Στο σημείο 4 της μελέτης διαβάσαμε: ο σχεδιασμός του σταθμού επιτρέπει την περαιτέρω παροχή φυσικού αερίου από την Κρήτη, 6 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα ανά έτος, που μπορεί να είναι διαθέσιμο στο μέλλον. Τι νομίζω ότι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι αν βρεθούν κοιτάσματα νοτίως της Κρήτης, στα οικόπεδα που ήδη έχει παραχωρήσει για έρευνες η Ελλάδα, θα ενωθούν με τον υφιστάμενο σταθμό και θα διοχετεύονται μέσω αυτού. Και αυτό είναι λογικό, γιατί δεν μπορείς να κάνεις για κάθε νέο κοίτασμα και ένα νέο αγωγό. Απλά θα τον κάνεις πιο μεγάλο, ώστε να έχει μεγαλύτερη χωρητικότητα διέλευσης. Και επίσης οι σταθμοί που θα δημιουργήσεις, όπως της Κρήτης, να μπορούν να αναβαθμιστούν στο μέλλον, ώστε να γίνει πιθανή διασύνδεση με νέα ελληνικά κοιτάσματα που ίσως ανακαλυφθούν. Τρίτον, στη μελέτη βλέπουμε και αναφέρεται ο σταθμός στην νοτιοανατολική Κρήτη και μετά ότι ο αγωγός θα βγαίνει στην περιοχή του Αγίου Φωκά στην νοτιοανατολική Πελοπόννησο, χωρίς να αναφέρεται κάποιο χερσαίο τμήμα που θα διασχίζει την Κρήτη από τον νότο προς τον βορρά, αυτά τα λίγα χιλιόμετρα, μέχρι να πάει υποθαλάσσια. Μάλιστα, στα περισσότερα σχεδιαγράμματα που έχουν βγει στη δημοσιότητα, φαίνεται ότι μετά το σταθμό της Κρήτης ο αγωγός συνεχίζει προς τα δυτικά της Κρήτης, κάτω από τα Κύθυρα. Οπότε προσωπικά νομίζω ότι αυτό θα ισχύσει τελικά και θα δημιουργηθεί εκεί ένας κόμβος, και αν βρεθούν και από εκείνη την πλευρά κοιτάσματα στα ελληνικά οικόπεδα που ήδη έχουν δοθεί δυτικά της Κρήτης αλλά και των Κιθήρων, θα να ενωθούν και αυτά με τον υπάρχοντα αγωγό. Φυσικά το ίδιο ισχύει και για τα πιθανά κοιτάσματα που θα βρεθούν στα οικόπεδα στο Ιόνιο. Τέταρτον, είδαμε ότι το κόστος κατασκευής εκτιμάται από 5,2-5,9 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα χρήματα είναι πολλά. Είναι πάρα πολλά. Και η τιμή του φυσικού αερίου πολύ χαμηλή. Φυσικά, αν ήμασταν στο 2017, που το πιο πλούσιο κοίτασμα φυσικού αερίου στην περιοχή ήταν το Ζόρ της Αιγύπτου, θα είχαμε πρόβλημα. Τώρα όμως είμαστε στο 2019, που η Κύπρος έχει ανακαλύψει εκτός του κοιτάσματος της Αφροδίτης και το κοίτασμα Γλάφκος, καθώς και το κοίτασμα Καλυψό, τα οποία θεωρούνται αρκετά μεγάλα και ίσως στο μέλλον ανακαλύψει και άλλα. Το Ισραήλ έχει επίσης το Λιβάιθαν, το Κάρις, το Τανίν, το Ταμάρ και μάλιστα πριν 2 ημέρες ανακοινώθηκε ότι άρχισε και η παραγωγή φυσικού αερίου από το κοίτασμα Λεβάιθαν. Η Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει οικονομικό κέρδος. Γιατί? Α. Προετοιμάζει το έδαφος δημιουργώντας εγκαταστάσεις και για τα δικά της κοιτάσματα όταν αυτά ανακαλυφθούν. Έχει και γεωπολιτικό κέρδος, γιατί από αυτή τη συμφωνία Α θα υπάρξει και αμυντική συνεργασία για την προστασία του αγωγού. Β. Ανεβαίνει στην εκτίμηση των υπόλοιπων μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης αφού συμβάλλει στην παροχή ενέργειας στην Ευρώπη. Γ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής επιθυμούν να μην εξαρτάται η Ευρώπη από τη Ρωσία στα θέματα ενέργειας και αυτό το εκτιμούν ιδιαιτέρως. Δ. Γιατί αμφισβητεί εμπράκτως τη συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης για τα θαλάσσια σύνορα και την ΑΟΣ, αφού ο αγωγός θα περνάει μέσα από αυτήν.
γιατί ενδυναμώνει τους δεσμούς με το Ισραήλ και πολιτικά αλλά και στρατιωτικά, και να μην ξεχνάμε ότι το Ισραήλ είναι μια πολύ μεγάλη στρατιωτική δύναμη στην περιοχή. Και μόνο που έχει στο πλουστάσιό του τα μαχητικά αεροσκάφη 5ης γενιάς F-35 είναι αρκετό. Αυτά τα αεροσκάφη είναι σαν να έχεις κανονίσει να συναντηθείς να μαλώσεις με κάποιον και μόλις ανοίξεις την πόρτα να βγεις από το σπίτι για να πας στο ραντεβού, να σου έρχεται μια μπουνιά στη μούρη. Το ραντάρ τους είναι άλλο πράγμα. Σε βλέπει από τόσο μακριά που δεν ξέρεις από πού σου ήρθε. Τέλος πάντων, εδώ να τονίσουμε τις πολλές αντιδράσεις από την πλευρά της Τουρκίας, η οποία δεν ήθελε τη δημιουργία αυτού του αγωγού, αλλά τη διοχέτευση του φυσικού αερίου μέσω Τουρκίας. Φυσικά, ενάντια στον Eastmed είναι και η Ρωσία, που θέλει να παίζει τον πρώτο ρόλο στην παροχή ενέργειας στην Ευρώπη. Και ίσως κάποιες συνομιλίες του Τούρκου Προέδρου Ταγίπ Ερντογάν με τον Ρώσο Πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν να είχαν ως θέμα συζήτησης την κατασκευή αυτού του αγωγού. Και ίσως και στη συμφωνία της Τουρκίας-Λιβύης για την ΑΟΣ, ο λόγος που δεν πήρε θέση του η Ρωσία να είναι και αυτός, αφού είπαμε ότι η Ρωσία δεν θέλει τον Eastmed. Δεν τον θέλει τον Eastmed. Ας προχωρήσουμε. Και τώρα τι γίνεται από εδώ και πέρα? Θα γίνουν και πάλι μελέτες και σε 2-3 χρόνια από τώρα θα ληφθεί η τελική επενδυτική απόφαση. Αν τελικά ξεκινήσει η κατασκευή το 2022, τότε θα τεθεί σε λειτουργία το 2025. Αυτά για τον αγωγό Eastmed, θα ξαναμιλήσουμε και σε άλλα επεισόδια για αυτόν. Το άλλο μεγάλο θέμα της επικαιρότητας ήταν η έγκριση της τουρκικής εθνοσυνέλευσης για αποστολή στρατευμάτων στη Λιβύη. Κάτι όμως που αναμενόταν ότι θα συμβεί. Αυτά είχα να σας πω και για απόψε, και ίσως, όπως είπα και προηγουμένως, να έχουμε κάποιο έκτακτο επεισόδιο για τη Λιβύη τις επόμενες ημέρες. Ζητώ την κατανόησή σας, γιατί δυστυχώς ένα κακό κρυολόγημα δεν λέει να με αφήσει και μάλλον αυτό το επεισόδιο θα ανέβει με αρκετές ώρες καθυστέρηση. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω, αγαπητοί φίλοι και φίλες, να σας ευχαριστήσω πολύ που μας παρακολουθήσατε, να σας ζητήσω και πάλι να εγγραφείτε στο κανάλι στο YouTube, αλλά και στη σελίδα στο Facebook, ώστε να ενημερώνεστε για όλα τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν. Και να σας καληνυχτήσω. Καλό βράδυ σε όλους, καλή χρονιά με υγεία, ευτυχία και ειρήνη.